Γεια σας, λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς να βάλετε στα βίντεο σας το watermarker. Θα πατήσετε αυτό εδώ και μετά από το Creator Studio υπάρχει το ρυθμίσεις YouTube. Λοιπόν, μετά από αυτό πηγαίνετε λίγο πιο κάτω, είναι βίντεο laptop σας και βάζετε προσθήκη λειτουργιών, προβολή προς το λειτουργιών και μετά πηγαίνετε εδώ, καθιέρωση απορριμίας και σας έχει αυτό εδώ. Λοιπόν, εγώ θα το κατάργηση και θα σας δείξω και εσάς αρέσει. Θα πατήσετε αυτό με το μπλε κουμπάκι και σας έχει αυτό εδώ. Θα πατήσετε με την αναζήτηση για να βάλετε την εικόνα που θέλετε. Και μετά από την αναζήτηση και τη βάλετε αυτή την εικόνα, θα σας έχει τον τίτλο της μέσα, και εδώ πέρα. Και θα φέρετε κάπως έτσι. Λοιπόν, μετά πατάτε σε ολόκληρο το βίντεο, ενημέρωση, αυτά, bye!